δηλαδή. Αυτά είχαν ανάγκη και αυτά δημιούργησαν. Βεβαίως. Όχι, πρέπει να πούμε την αλήθεια. Πρέπει να πούμε την αλήθεια ότι έχουν δημιουργήσει και ωραίες λέξεις. Δηλαδή, εκτός από τις ελληνικές λέξεις που έχουν πάρει, ένα φυτό το οποίο φυτρώνει έτσι σε νέους δρόμους, σκόρπια από εδώ και από εκεί, το ονομάσανε αλιτόφυτο. Τη διακυβέρνηση, μια και μιλάμε και έχουμε και πολιτευτεί εδώ, χωρίς πρόγραμμα, την είπαν ανεμοκρατία, ανεμόκραση. Την διαχείριση όχι από τους κακούς, από τους κάκιστους, την είπανε κακιστόκραση, κακιστοκρατία. Λοιπόν, θέλω να πω, έχουν δημιουργήσει και πολύ καλές λέξεις. Όμως, η συντριπτική πλειοψηφία, πρέπει να πούμε ότι όταν ακούει ελληνική γλώσσα, έχει μια παρεξήγηση και μια σύγχυση με τη λατινική από τη μια τη μεριά και από την άλλη μια φοβία. Όμως, αυτό που έχω εισπράξει εγώ όλα αυτά τα χρόνια από το 1969 και βεβαίως πολύ πιο μπροστά, αλλά το 1969 που δουλεύω σε αυτό το αντικείμενο, όταν μιλήσεις με έναν μορφωμένο, είτε είναι Γερμανός, είτε είναι Αμερικανός, είτε Άγγλος, οτιδήποτε, και του πεις ορισμένες λέξεις, εκεί θα κάτσει, θα χτυπήσει προσοχή γερμανική. Τρακ. Δηλαδή, είναι τόσο βαθύς ο σεβασμός προς τη γλώσσα αυτή, που δεν αντικαθίσταται με τίποτε. Δεν μπορούμε να το συνειδητοποιήσουμε εμείς. Δεν μπορούμε να το συνειδητοποιήσουμε. Όσο δηλαδή και να το περιγράψω, δεν μπορεί να... Γιατί δεν ξέρουμε, να πω ένα άλλο παράδειγμα, δεν γνωρίζουμε ότι το 1524 πόσο εκεί γύρω, όταν ο Μαρτίνος ο Λούθυρος είχε την σύγκρουση με τον Πάπα, διότι πολλά τμήματα του Ευαγγελίου τα είχαν μεταφράσει κατά το δοκούν οι καθολικοί και τα κύριοι ήταν πάλι κατά το συμφέρον τους και διαφώνησε με τα γνωστά, με ιερές εξετάσεις, έτσι, συγχωροχάρια κλπ. Και πήγε και τα είδε ο Λούθυρος, εξαγριώθηκε και είναι μια πάρα πολύ ωραία ταινία μάλιστα, η οποία είναι ακριβέστατη ιστορικά. Λοιπόν, από αντίδραση, τώρα η μία κουβέντα φέρνει την άλλη, από αντίδραση το Βατικανό δεν τον άφησε να κάνει μετάφραση. Και ο Λούθυρος, και αυτός από τη δική του την πλευρά από αντίδραση, θέλησε να μεταφράσει από το πρωτότυπο ελληνικό κείμενο το Ευαγγέλιο. Λοιπόν, μεταφράζοντας αυτό, ήταν πραγματικότητα, ότι υπήρχαν στην Γερμανία διάφοροι διάλεκτοι. Υπήρχαν Hochdeutsch, αυτά, βόρεια, νότια κλπ. Και πάλι από αντίδραση για τους καθολικούς, ήταν ο πρώτος ο οποίος έβαλε κανόνες της γερμανικής γλώσσας και προτίμησε την ελληνική γλώσσα. Ο Γερμανός σήμερα λέει δίδομη τινή τι. Δίνω σε κάποιον κάτι. Και αυτό το σέβεται πάρα πολύ. Δεν ξέρουμε κάτι άλλο. Την ίδια περίπου εποχή μετά από 10 χρόνια υπήρχε μια κίνηση. Δεν καταλαβαίνουμε εμείς γιατί, επαναλαμβάνω, τα θεωρούμε δεδομένα. Δηλαδή, ακούμε το Ευαγγέλιο ή τη λειτουργία στην Εκκλησία ελληνικά και το θεωρούμε δεδομένο. Δεν γνωρίζουμε ότι μέχρι το 1550 για ολόκληρη την Ευρώπη η διδασκαλία γινόταν μόνο λατινικά και δεν καταλάβαινε κανένας. Όταν λέω κανένας εννοώ κανένας. Και όταν ξεκίνησε ο Λούθυρος, η αντίδραση του Βατικανού ήταν, γιατί αργότερα ακολούθησε ο Τιντέιλ και ο Wycliffe και ο Τιντέιλ στην Αγγλία, και η απάντηση του Πάπα ήταν θα δώσουμε στους αγράμματους, στους Αγρίκους και τους Άξες τους να μεταφράσουν το Λόγο του Θεού. Όχι. Εκπρόσωποι του Θεού επί γης είμαστε εμείς. Μόνο εμείς ερμηνεύουμε αυτό το πράγμα, αυτό το Ευαγγέλιο. Και κυνηγήσανε τον Λούθυρο, είχε προστάτη, τον προστάτευσε κλπ. Ο Τιντέιλ όμως ο φουκαράς, ο οποίος είχε τότε για να καταλαβαίνουμε λίγο και τα μηνύματα, ας πούμε, των καιρών. Τότε ήταν ο Ερίκος ο 8ος στην Αγγλία. Ήταν παντρεμένος με μία Ισπανίδα, ήθελε γιο, διάδοχο, είχε κάνει μία κόρη. Και κάποια στιγμή, επειδή ήταν και γυναικάς, είχε μια φιλινάδα, την Άννα Μπολίνη. Πώς?
Ναι, Μπολέν, Μπολίν, εντάξει. Λοιπόν, και πρωθυπουργός ήταν, αν θυμάμαι καλά, ο Γουόλσι, καρδινάλιος, ο οποίος ήταν και ο πνευματικός του Ερίκου. Ό,τι έλεγε ο Ερίκος, από πλευράς αμαρτιών, αυτά πηγαίνανε αναφορά απευθείας στο Βατικανό. Όταν λοιπόν ο Τιντέιλ αποφάσισε να μεταφράσει και εκείνος το Ευαγγέλιο από τα λατινικά στα αγγλικά για να το καταλαβαίνει ο κόσμος, τι πιο φυσικό